και σχεδόν καθαρή. Η πιο παλιά ρωσική φιλολογία, που ονομάζεται παλαιορωσική, αναγκαστικά συνδέεται στενά με την Εκκλησία, τη μοναδική πολιτιστική πηγή αυτή την περίοδο. Γι' αυτό ήταν κατεξοχήν εκκλησιαστική φιλολογία, βασισμένη σε βυζαντινά έργα, και όπως έχει παρατηρηθεί από ειδικούς μελετητές, από τους 240 Ρώσους συγγραφείς που έζησαν από το 16ο ως τον 17ο αιώνα, οι 210 ήταν κληρικοί και μοναχοί και μόνο οι 30 ήταν λαϊκοί, πράγμα που επιβεβαιώνει πως ο ρωσικός μεσαιωνικός πολιτισμός ταυτίζεται απόλυτα με τον εκκλησιαστικό πολιτισμό. Δυστυχώς όμως, στα μέσα περίπου του 13ου αιώνα, όλα αυτά τα σπουδαία κέντρα πολιτισμού της Ρωσίας, το Κίεβο, το Νόβγκοροντ, το Βλαντιμίρ, καταστρέφονται από τους Μογγόλους και έτσι οι τεχνίτες τους αναγκάζονται να καταφύγουν στη Μόσχα. Και από τότε αρχίζει η Μόσχα να γίνεται το πολιτικό και εκκλησιαστικό κέντρο που θα γνωρίσουμε και αργότερα, μετά το 1453, την εποχή που ο γάμος του Ιβάν του Τρίτου με τη Σοφία Παλαιολογίνα μετέβαλε τη Μόσχα σε ένα νέο Βυζάντιο, στην Τρίτη Ρώμη. Μολονότι η τέχνη της οδηγείται σε νέους δρόμους με Ιταλούς τεχνίτες αργότερα και Ιταλούς αρχιτέκτονες, που η Βυζαντινή πριγκίπισσα, η Σοφία Παλαιολογίνα, είχε φέρει μαζί της από την Ιταλία. Και είναι πραγματικά παράδοξο, αλλά είναι αληθές, το ότι η Ιταλική επίδραση εισάγεται στη Ρωσία μέσα από το Βυζάντιο και αυτή. Ωστόσο η παλαιορωσική ζωγραφική, εκείνη η αμίμητη, αξέχαστη ζωγραφική, που συγκέντρωσε την προσοχή με τη μεγαλοπρέπεια των βυζαντινιών εικόνων, είναι η ζωγραφική που συναντούμε στα ψηφιδωτά και τις εικόνες, τις τοιχογραφίες της Αγίας Σοφίας και του Αγίου Μιχαήλ στο Κίεβο. Αυτά τα δύο κέντρα ρωσικής ζωγραφικής, το Κίεβο και το Νόβγκοροντ, αμιλώνταν, συναγωνίζονταν να φέρνουν βυζαντινούς τεχνίτες και να εισάγουν βυζαντινές εικόνες, όπως αργότερα και η Μόσχα βέβαια. Στο Νόβγκοροντ φτάνουν κυρίως εικόνες από τις ανατολικές επαρχίες του κράτους, στη Μόσχα έρχονται οι εικόνες από την Κωνσταντινούπολη. Επομένως αντίστοιχες είναι και οι επιδράσεις τους. Σε αυτή τη ζωγραφική, στη ζωγραφική του 14ου αιώνα, οι Ρώσοι τεχνίτες εμπνέονται πάρα πολύ από τα ελληνικά πρότυπα της ζωγραφικής στη μονή της χώρας, της Κωνσταντινούπολης και της ζωγραφικής του Μιστρά. Ανάμεσα στους πιο διάσημους καλλιτέχνες, αγιογράφους, ζωγράφους, τεχνίτες της εποχής ήταν ο Ανδρέη Ρουμπλιόφ, που εργάστηκε στο Βλαντιμίρ, τη Μόσχα και το Κίεβο. Είναι πασίγνωστη και περίφημη βέβαια η ταινία που αναφέρεται στο βίο και το έργο του Ανδρέη Ρουμπλιόφ, του Ταρκόφσκι. Τη βυζαντινή επίδραση μαρτυρούν και ένα σωρό άλλα έργα, μικρογραφίες, ευαγγελιστάρια, όπως και έργα μικροτεχνίας. Ωστόσο, η εκκλησιαστική επίδραση από το Βυζάντιο εμφανίζεται και στο ρωσικό δίκαιο, το οποίο
απάλυνε την αυστηρότητα του παλιού βυζαντινού εκκλησιαστικού δικαίου, διότι οι παλιές ειδωλολατρικές συνήθειες των Ρώσων ως ένα σημείο είχαν επιζήσει και εμπόλιασαν τόσο το ρωσικό λαό που ήταν αδύνατο να τις εγκαταλείψει. Επομένως η ρωσική εκκλησία ήταν υποχρεωμένη στην αρχή να ανεχτεί, όπως έκανε περίπου και η χριστιανική εκκλησία στους πρώτους αιώνες της κυριαρχίας της, και στοιχεία εθνικού χαρακτήρα, ειδωλολατρικού χαρακτήρα. Ωστόσο οι διαφορές ανάμεσα στο εκκλησιαστικό δίκαιο του Βυζαντίου και το εκκλησιαστικό δίκαιο της Ρωσίας είναι φυσικό να υπάρχουν, γιατί η ρωσική εκκλησία ήταν η εκκλησία του ρωσικού λαού και η βυζαντινή εκκλησία ήταν η εκκλησία του ελληνικού λαού. Ωστόσο και στις δύο περιπτώσεις η εκκλησία και το εκκλησιαστικό δίκαιο ήταν στήριγμα της ενότητας του κράτους και της κοινωνικής του υπόστασης. Και τελείως πρακτικές επίσης γνώσεις είναι αλήθεια πως μεταδόθηκαν από το Βυζάντιο στη Ρωσία, όπως επί παραδείγματι η κατασκευή κεραμιδιών, τούβλων, σκευών, οικιακών σκευών, η τέχνη της ναυπηγικής, η κατασκευή όπλων. Όλα αυτά τα στοιχεία πολιτισμού παρέλαβαν οι Ρώσοι από το Βυζάντιο. Υπάρχουν πάρα πολλά χρονικά, πραγματικά, ρωσικά χρονικά, που μιλούν για την ζωντανή φωτιά. Επί παραδείγματι το άσμα του Ιγκόρ, ένα παραδοσιακό μεσαιωνικό τραγούδι, μιλά για τη ζωντανή φωτιά και βέβαια εννοεί το υγρόν πυρ των Βυζαντινών, που εισήχθηκε αυτό στη Ρωσία. Μιλώντας λοιπόν για την Ρωσία και τη σχέση της με το βυζαντινό πολιτισμό, θυμάται κανείς τα λόγια του Μπράουνινγκ, αυτού του νεοελληνιστή και βυζαντινολόγου που άφησε εποχή, ότι το Βυζάντιο ήταν ένα πολιτιστικό θησαυροφυλάκιο από το οποίο πάρα πολλές κοινωνίες έσπευσαν να υποφεληθούν, άντλησαν στοιχεία, δανείστηκαν στοιχεία πολιτισμού και με τον τρόπο αυτό έθεταν τα θεμέλια της δικής τους πλούσιας και αυτόνομης πολιτιστικής εξέλιξης. Πραγματικά το χαρακτηριστικότερο παράδειγμα είναι η Ρωσία, την οποία μελετήσαμε κατά το δυνατόν και κατά τα χρονικά όρια μιας περιορισμένης ραδιοφωνικής εκπομπής. Ωστόσο και στις άλλες περιπτώσεις, στις σχέσεις του Βυζαντίου με τη Δύση, στις σχέσεις του Βυζαντίου με τους βαλκανικούς λαούς, αποδεικνύεται ότι το Βυζάντιο υπήρξε πραγματικά ένα πολιτισμικό θησαυροφυλάκιο ανεξάντλητο, και αυτό διαφαίνεται και σήμερα σε όλα τα μεγάλα μουσεία του κόσμου, όπου και να πάει κανείς. Στα μεσαιωνικά μουσεία της Δυτικής Ευρώπης, στα μεσαιωνικά μουσεία της Σκανδιναβίας, στα μεγάλα μουσεία της Ρωσίας, εμφαίνεται αυτή η μεγαλειώδης πολιτισμική επίδραση του Βυζαντίου. Και βέβαια σήμερα με τις πολύ εύκολες επικοινωνίες, με την εξέλιξη της τεχνολογίας, είναι εύκολο να εντοπίσει κανείς αυτή τη βυζαντινή επίδραση όπως διαχέεται στο χώρο και το χρόνο και στο διαδίκτυο και στα ψηφιακά μουσεία, και είναι πραγματικά πολύ μεγάλη δυνατότητα, αγαπητοί ακροατές, να πάρει κανείς μια γεύση, μια ολοκληρωμένη ιδέα για το τι σήμαινε η ακτινοβολία του βυζαντινού πολιτισμού, κάνοντας μια ψηφιακή βόλτα, ένα ψηφιακό περίπατο στο διαδίκτυο, τουλάχιστον στα πιο γνωστά μουσεία του κόσμου. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε και σήμερα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την μεθεπόμενη Δευτέρα στις 21 Δεκεμβρίου και στην τελευταία εκπομπή πριν τα Χριστούγεννα θα συνεχίσουμε να μιλούμε για το βυζαντινό πολιτισμό, επικεντρωνόμενοι κυρίως στο θέμα πώς μας κληρονόμησε τη μεγάλη γιορτή των Χριστουγέννων το Βυζάντιο. Ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον και άγνωστο παράλληλα κεφάλαιο του ελληνικού πολιτισμού που υπήρξε ο βυζαντινός πολιτισμός. Καλή σας νύχτα.